Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο του καναλιού μας. Ο Παρθενώνας είναι το λαμπρότερο μνημείο της Αθηναϊκής πολιτείας, μιας και αποτελεί ένα σημαντικό αξιοθέατο της πόλης και πόλος έτσι εκατομμυρίων τουριστών κάθε χρόνο. Ας δούμε μερικά πράγματα παρακάτω για αυτό που πολλοί ίσως εγνώρισαν. Ο Παρθενώνας ή ο Ιερός Φλάγος, ο οποίος βρίσκεται στην Ακρόπολη των Αθηνών, χτίστηκε για αμυντικούς σκοπούς. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, οι Έλληνες χρησιμοποίησαν την Ακρόπολη για να έχουν μια καλύτερη εικόνα των βέσεων των εχθρών τους. Στις πλάγιες της Ακροπόλεως έχουν ανακαλυφθεί νεολιθικά δίψανα, τα οποία δείχνουν μια συνεχόμενη ύπαρξη πολιτισμών και οικισμών στο Ρόδο τουλάχιστον από το 2800 π.Χ. Δηλαδή πολύ πριν από το μινωικό και μικηνιακό πολιτισμό. Το όνομα Παρθενώνας προέρχεται από ένα από τα πολλά επίθετα προσωνύμια της θεάς Αθηνάς, το οποίο είναι Αθηνά η Παρθένος και δόθηκε τον 5ο αιώνα π.Χ. στον Βάλαμο στο εσωτερικό του ναού που στεγάζεται το άγαμά της. Ο ίδιος ναός ήταν γνωστός ως ο Μεγάλος Ναός, ονομασία η οποία αναφέρεται στο μήκος του εσωτερικού του Σίκου, 29,8 μέτρα από τον 4ο αιώνα π.Χ. Ολόκληρο το οικοδόμημα άρχισε να αποκαλείται Παρθενώνας. Η κατασκευή του Παρθενώνα ξεκίνησε το 447 και ολοκληρώθηκε το 438 π.Χ. Η διακόσμηση του ναού όμως συνεχίστηκε μέχρι το 432. Το πρόγραμμα αποκατάστασης του Παρθενώνα, το οποίο χρηματοδοτείται από την ελληνική κυβέρνηση και την Ευρωπαϊκή Ένωση, εισέρχεται πλέον στη 42η συνεχή χρονιά λειτουργίας του, ενώ οι αρχαίοι Αθηναίοι είχαν χρειαστεί λίγο λιγότερο από μια δεκαετία για να το κατασκευάσουν από το μηδέν. Χτίστηκε από τους αρχιτέκτονες Ίκνου και Καλλικράτη υπό την εποπτεία του γρίπτη Φιδία. Ο Παρθενώνας χαρακτηρίζεται από τους πιο σύγχρονους αρχιτέκτονες και ιστορικούς ως η περίτατη έκφραση της αρχαίας ελληνικής αρχιτεκτονικής ιδιοβίας και αντιπροσωπεύει το γάμο της απλότητας με τη δύναμη. Ο ναός επίσης θεωρείται ως το αποκορύβωμα της εξαίρεσης του βουρικού ρυθμού, ο οποίος με τη σειρά του είναι ο απλούστερος των τριών κλασικών ελληνικών αρχιτεκτονικών ρυθμών. Εάν δεν σας εντυπωσιάσει η αρχιτεκτονική του ναού, μάθετε αρχικά ότι ο σχεδιασμός του Παρθενώνα είναι αντισημικών προδιαγραφών, παρότι οι στήλες του κλείνουν διακριτικά προς τα μέσα ώστε να προσφέρουν καλύτερη οπτική γωνία παρατηρώντας τον από χαμηλά, μπορεί να αποβάλει αποτελεσματικά το νερό της ρογής και να έχει απαιτούμενη αντισημική ενίσχυση λόγω μιας πολύ λεπτής παραγωγικής καπύρης. Σίγουρα οι αρχαίοι Έλληνες ήταν πολύ πιο μπροστά από την εποχή τους. Ενώ ένα μεγάλο μέρος του παραμένει άδεικτο, ο Παρθενώνας υπέστη σημαντικές ζημιές κατά το πέρασμα των αιώνων. Όλα ξεκίνησαν το 296 π.Χ. όταν ο τύραννος Πλαγάλης αφαίρεσε τα χρυσά τμήματα του αγάματος της Αθηνάς για κοπή νομίσματος προκειμένου να πληρώσει το στρατό του. Τα τμήματα αυτά αποκαταστάθηκαν σύντομα, πολύ πιθανόν το 290 π.Χ. αφού χύθηκαν μέσα στα ίδια καλούπια με τα πρωτότυπα. Ένα άλλο σημαντικό μνημείο που βρίσκεται στους πρόποδες της Ακρόπολης είναι το θέατρο του Διονύσιου, το οποίο θεωρείται ότι είναι το πρώτο θέατρο στην ιστορία. Στη μέχρι τώρα γνωστή ιστορία της ανθρωπότητας, όταν σε ένα οδογόνιο παραλληλογράμμο ο λόγος του μήκους του προς το πράτος του ισούται περίπου με 1,61, τότε θεωρείται όσο πιο ευχάριστο στο μάτι. Αυτή η αναλογία ονομάστηκε από τους Έλληνες
ως η χρυσή τομή. Στον κόσμο των μαθηματικών, η αριθμητική τιμή, γνωστή και ως Β, πήρε το όνομά της από το αγγλικό του Έλληνα γρυπτή Βιβλία, ο οποίος χρησιμοποίησε ευρέως τη χρυσή τομή στα γρυπτά του. Οι εσωτερικές διαστάσεις του Παρθενώνα αποτελούν ένα τέλειο χρυσό βογόνιο και πιστεύετε ότι ο Παρθενώνας χτίστηκε με εξαιρετική ακρίβεια σύμφωνα με αυτή τη μαθηματική αναλογία της αποκαλούμενης ιερής γεωμετρίας. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ ως την επόμενη φορά.